Γράφουμε. Αν έχεις πίστη στα πράγματα και αν θέλεις πολύ να κάνεις κάτι, μπορείς να μετακινήσεις βουνά. Για να κάνουμε διανομή των τροφίμων. Είμαστε όλοι μαζί ενωμένοι, λευκός, μαύρος, φτωχός, πλούσιος, είμαστε όλοι μαζί. Έτσι είναι η λέξη αλληλεγγύη, πιστεύω. Και ακόμα και τώρα βλέπεις κόσμο να έρχεται να βοηθά, άσχετα δεν έχει πολύ να βλέπεις μαθητές να φεύγουν από το σχολείο για να έρθουν να βοηθήσουν. Είναι η πρώτη φορά που βλέπω πραγματικά τους Κύπρους να είναι τόσο ενωμένοι. Δεν τους γνώριζα μερικές μέρες πριν και συνειδητοποίησα ότι δεν είμαι μόνη μου. Ότι μπορώ να κάνω πράγματα αν βρω ανθρώπους που να πιστεύουν σε κάτι. Πιστεύω να χρειαστούμε ο ένας την αγάπη του άλλου. Είτε μια αγκαλιά για να κλάψεις μέσα, είτε ένα πιάτο φαΐ, είτε για ορισμένους μπορεί να σημαίνει και στέκι. Είδη προσωπικής υγιεινής, οδοντόκρεμες, οδοντόβουρτσες, σαμπού, μακαρόνια, ρύζι, αλεύρι, ζάχαρη, δημητριακά, μπισκότα, σνακ, αλάτι, πιπέρι, λάδι, νερά. Άντε, πέτε μου. Εμείς να σου πούμε ή εσύ. Πότε γράφετε. Γράφει.
Λοιπόν, εύχομαι να μην ξαναχρειαστεί να κάνουμε αυτό το πράγμα, αλλά σε περίπτωση που θα ξαναχρειαστεί θα δώσουμε μια πολλά μεγάλη αγκαλιά και θα ξαναδημιουργηθεί κάτι ανάλογο. Ευχαριστώ. Γεια σας.